Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Skywars. Πάμε να βρούμε ένα map. Θα παίξω ένα γύρο, το λέω από τώρα, γιατί ο χρόνος μου τέλος πάντων είναι περιορισμένος. Οπότε θα παίξω ένα map, σίγουρα ήττα θα είναι, ούτε εκεί δεν θα πάρουμε, θα προσπαθήσω για το καλύτερο. Και γιατί δεν μου δείχνει το skin? Πώς παίζουν οι μπάδες, αρβέλη? Κάπως έτσι παίζουν. Normal το έχουν αυτό. Απορώ πως μπορούν και παίζουν έτσι να βγουν. Όχι, έλα εδώ chest. Κόλλησε. Α, λάγκαρε, ξελάγκαρε. Λοιπόν, ένα εδώ, δύο εσύ, πολλά blocks, μ' αρέσει αυτό. Ωραία. Παίρνουμε και αυτό το chestplate, παίρνουμε και αυτά. Είμαστε ok, πιστεύω. Από blocks είμαστε ok. Τώρα θέλουμε armor τώρα, Δώσε καλή armor. Ωραίος. Ωραία, έχουμε πιστεύω και καλή armor. Αρκεί να είχαμε παραπάνω, ξέρω εγώ, ποικιλία ή κάτι τέτοιο. Α, και άλλο chest, ωραία. Είμαστε ωραίοι τώρα. Ωραία. Τώρα μας λείπει το κράνος. Δεν πειράζει. Εδώ θα μπεις εσύ. Ας πάρουμε και άλλα blocks να επιβεβαιωθούμε. Μόνο 4 arrows. Άλλα. Ωραία, και άλλα 4 εδώ. Εσύ. Είμαστε ok, πιστεύω. Το map το έχουμε χαλαρά. Πλάκα για να. Δυστυχώς δεν το έχουμε. Κάποιος επιχείρησε να έρθει σε μένα, πήδηξε και έπεσε. Αυτό για να είναι τέλειο. Τζάμπα kill. Απλά δεν το πήραμε εμείς, δεν πειράζει. Πάμε. Φτάνουν τα blocks. Φτάνουνε. Είμαστε ok, είμαστε ωραίοι τώρα. Γιατί τα παίρνω όλα αυτά? Και πάμε τώρα, Πιστεύω με αυτό το map θα βγει μεγάλο. Γιατί μου λαγκάρεις? Λοιπόν, 6 από 16. Τι υπάρχει φίλε, 6 από 16. Πού είναι αυτός, ρε, πού είναι? Έχουμε μπει στην εξάδα. Είμαστε ήδη στην εξάδα βασικά. Στη πεντάδα, το 5. Αυτό είναι το mid τώρα. Πρώτη φορά το παίζω το map. Και εγώ τώρα items που έχει. Fuck lag. Που έχει καλά items γαμώτο. Αμάν. Μας φύγει τίποτα αυτή τώρα. Όπα, πίσω. Να το mid. Μόνο μην έρθει κανείς. Σε έχω εσένα. Σε έχω άμα δεν είχα lag. Άμα δεν είχα lag, αγόρι μου, έχεις τελειώσει. Παιδιά, δεν πειράζει, είχαμε lag. Αύριο ή μεθαύριο έρχεται καινούριο βίντεο με Minecraft. Με αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Bye bye.